Θα ήθελα να σας καλωσορίσω όλους για την τιμή που μας κάνετε σήμερα. Είναι μια πολύ ιδιαίτερη μέρα. Είναι μια μέρα αφιερωμένη στην ασφάλεια στο διαδίκτυο. Έχουμε ετοιμάσει μια σύντομη παρουσίαση πριν αρχίσει το βασικό πρόγραμμα, το οποίο είναι πάρα πολύ πλούσιο. Είναι λοιπόν η μέρα για την ασφάλεια στο διαδίκτυο, η μέρα ασφαλούς διαδικτύου 2024, η οποία γιορτάζεται σε 200 και πλέον χώρες σε όλο τον κόσμο. Είναι ένας θεσμός ο οποίος υπάρχει εδώ και 21 ολόκληρα χρόνια, πριν γεννηθείτε οι περισσότεροι από εσάς εννοείται. Λοιπόν, εκατομμύρια άνθρωποι αυτή τη μέρα ενώνουν τις φωνές τους για να φωνάξουν ότι όντως το διαδίκτυο είναι ένα καταπληκτικό εργαλείο που πρέπει όμως να χρησιμοποιείται με ασφάλεια και σύνεση. Η Μέρα Ασφαλούς Διαδικτύου στοχεύει στη δημιουργία ενός ασφαλέστερου και καλύτερου διαδικτύου, όπου όλοι έχουν τη δυνατότητα να χρησιμοποιούν την τεχνολογία με σύνεση, ασφάλεια, κριτική σκέψη και δημιουργικότητα. Λοιπόν, θα σας δείξουμε τώρα ένα βιντεάκι, το οποίο έχει δημιουργηθεί από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό InSafe, ο οποίος είναι υπεύθυνος για τον εορτισμό αυτής της μέρας, με τη στήριξη πάντα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Ωραία, αυτό ήταν λοιπόν το βιντεάκι του οργανισμού InSafe. Το θέμα είναι τι μπορείτε να κάνετε εσείς οι νέοι για να βοηθήσετε στη δημιουργία ενός καλύτερου διαδικτύου. Πρέπει να είμαστε όλοι, και εσείς ιδιαίτερα, ευγενικοί και να σέβεστε τους άλλους στο διαδίκτυο, να φροντίσετε να προστατεύετε τη διαδικτυακή σας φήμη και να αναζητάτε πάντα θετικές ευκαιρίες για δημιουργία, συμμετοχή και κοινή χρήση στο διαδίκτυο. Με αυτό στο μυαλό, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή τον τελευταίο χρόνο έχει δημιουργήσει μια στρατηγική, τη στρατηγική Better Internet for Kids, Big Plus όπως λέγεται, η οποία έχει σκοπό να φέρει στο κέντρο του ενδιαφέροντος τα παιδιά, να βοηθήσουν τα παιδιά και στη λήψη αποφάσεων σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αλλά και στη χάραξη πολιτικής. Σημαντικό σε αυτή τη στρατηγική είναι η ασφάλεια και η προστασία των παιδιών. Ότι το διαδικτυακό περιεχόμενο είναι κατάλληλο για την ηλικία των παιδιών, ότι υπάρχει προστασία στο διαδίκτυο από τον εκφοβισμό, υπάρχει εκπαίδευση για την ασφαλή χρήση του διαδικτύου. Είναι σημαντικό τα παιδιά να έχουν λόγο και άποψη σε σχέση με την ασφάλεια στο διαδίκτυο, γιατί αυτά είναι οι μελλοντικοί ψηφιακοί πολίτες. Πρέπει να σας πω ότι το τελευταίο μεγάλο συνέδριο που έγινε στην Ευρώπη για την ασφάλεια στο διαδίκτυο οργανώθηκε από τα ίδια τα παιδιά. Ήταν μία ομάδα παιδιών που επέλεξε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Εδώ μπορείτε να δείτε την ομάδα των παιδιών. Και διοργάνωσαν ένα διήμερο συνέδριο όπου με πολύ όμορφο τρόπο μας εκθέσανε πώς αυτά προσλαμβάνουν το θέμα της ασφάλειας του διαδικτύου. Τι κάνανε λοιπόν αυτά τα παιδιά? Διοργανώσανε πάνελ, ομιλίες, συνδεθήκανε, φωτογραφηθήκανε, παίξανε, κάνανε θεατρικά δρόμενα, δημιουργήσανε γκάλοπ με τη συμμετοχή του κοινού και γενικά δημιουργήσανε ένα πολύ πλούσιο πρόγραμμα και μας είπανε με το δικό τους ξεχωριστό τρόπο τι σημαίνει για αυτά η χρήση της τεχνολογίας και τι σημαίνει η ασφάλεια στο διαδίκτυο και τι περιμένουν τα ίδια από τους μεγαλύτερους σε θέμα χάραξης πολιτικής και αποφάσεων. Εμείς εδώ στην Ελλάδα έχουμε και εμείς μία Συμβουλευτική Επιτροπή Παιδιών. Αυτά εδώ είναι τα παιδιά μας. Και δύο από αυτά τα παιδιά αποτελούσαν μέρος της Ευρωπαϊκής Ομάδας. Είχαν την τύχη λοιπόν να συμμετέχουν σε αυτό την πολύ σημαντική δράση. Τα δικά μας παιδιά λοιπόν φέτος δημιουργήσαν ένα βίντεο για την ημέρα ασφαλούς διαδικτύου, όπου μας είπανε τις υποσχέσεις τους, τι υπόσχονται για την επόμενη χρονιά.
Υπόσχομαι, για παράδειγμα, σε περίπτωση που γίνω μάρτυρας εκφοβισμού ή διακρίσεως στο διαδίκτυο, να στηρίξω τα άτομα που στοχοποιούνται και να τους δείξω ότι δεν είναι μόνα. Υπόσχομαι να σέβομαι τις απόψεις των άλλων στο διαδίκτυο και να συμπεριφέρομαι με ευγένεια. Να χρησιμοποιώ το διαδίκτυο με σύνεση, με προσοχή, πάνω απ' όλα με μέτρο. Να εξασκώ κριτική σκέψη όταν χρησιμοποιώ το διαδίκτυο και να μην υιοθετώ απόψεις και πληροφορίες χωρίς πρώτα να τις αξιολογήσω. Να μην μοιράζομαι ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα δικά μου ή άλλων. Να σέβομαι τα προσωπικά δεδομένα των άλλων, να μην αναρτώ φωτογραφίες χωρίς τα συγκατάσταση και πόσα ακόμη πράγματα θα πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη για να έχουμε μία ασφαλή διαδικτυακή ζωή. Ποια είναι λοιπόν η δική σας υπόσχεση για φέτος, για τη χρήση του διαδικτύου? Αν θέλετε, μπορεί να τη γράψετε σε ένα χαρτάκι και φεύγοντας θα μας την αφήσετε να την αναρτήσουμε στη σελίδα μας. Λοιπόν, εγώ αυτά ήθελα να σας πω. Σας έχουμε ετοιμάσει ένα πολύ πλούσιο πρόγραμμα και πιστεύω ότι θα το χαρείτε και θα το απολαύσετε. Θα ήθελα να καλέσω τώρα στο βήμα τον κύριο Κατσαρό, τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Ευχαριστώ πολύ.